Γεια σας φίλες και φίλοι, σήμερα είναι το πρώτο sneak peek με τα upgrade του Clash of Clans. Σήμερα θα μιλήσουμε, άρχισα καταρχήν να πω, σήμερα θα μιλήσουμε για τα Town Halls. Από ό,τι έχω διαβάσει μέσα στο chat του Clash of Clans, ένα Town Hall θα αντιστοιχεί με ένα ολόκληρο Gold Storage και ένα Elixir Storage και το 1/7 από το Dark Elixir Storage. Άμα το διαλύσουμε, δηλαδή θα μας δίνει 200.000 και γύρω στο 200 Dark, εάν βγάζουμε Dark, αναλόγως του Town Hall. Βέβαια δεν ξέρω παραπάνω γι' αυτό. Ξέρω όμως ότι άμα δεν το πάρουμε 100% δεν παίρνουμε δεκάρα loot, ούτε δεκάρα. Anyway, πάμε παρακάτω. Να πούμε για τις Shield, να πω για το Town Hall 11, που η Supercell θα το ανακοινώσει τα Χριστούγεννα με το νέο ήρωα. Φαίνεται μόνο από τη φωτογραφία του Town Hall 11. Θα το ανακοινώσει τα Χριστούγεννα με την τιμή γύρω στα 6 με 7 εκατομμύρια και 19-20 μέρες για να κτιστεί. Anyway, πάμε παρακάτω. Ο New Hero μπορεί και να ανακοινωθεί το Φεβρουάριο, δεν ξέρουμε. Τώρα πάμε στις Shield. Είναι μια Shield που οι Shield θα αλλάξουν λίγο τα σηματάκια τους, όχι πολύ, λίγο παραπάνω βελάκια. Θα γίνει ένα ωραίο με τη Shield. Άμα πας να κάνεις attack, δεν θα σου χάνεται όλη η Shield όπως έκανες τώρα και φοβόσουν να πας. Στο πρώτο attack θα σου χάνονται 3 ώρες Shield, στο δεύτερο 6 ώρες, στο τρίτο θα σου χάνονται 9 ώρες, στο τέταρτο θα σου χάνονται 12 ώρες και στο πέμπτο θα σου χάνεται μια ολόκληρη ημέρα. Επομένως, άμα έχεις Shield 1 week ή 2 days, καλά, 1 week άμα έχεις Shield, καλό. Επίσης δεν θυμάμαι, είναι κάτι μικρές ασπιδούλες που δουλεύουν μετά το Crystal Link, μας μη χαίρεστε. Όχι, δουλεύουν και από το Bronze, ναι, τώρα ενημερώθηκα ότι δουλεύουν και από το Bronze. Στο Bronze θα παίρνετε, δεν θυμάμαι πως τις λένε, δεν θυμάμαι. Anyway, θα σας δίνει 2 λεπτά αν είστε εκτός παιχνιδιού για να μπείτε να δείτε. Από το Crystal Link θα μου δίνει εμένα 1/4 για να μπω λίγο να ελέγξω την κατάσταση για να μην με ρίξουν attack. Monster Link θα είναι 1 ώρα. Champions Link θα είναι 1,5 ώρα. Και για Titan και όλο το υπέρτατο link θα είναι 3 ολόκληρες ώρες και θα βγει κάτι σαν τέτοια shield στο κατάστημα που μπορείς να την ψωνίσεις 10 φορές την ημέρα και έχει 10 διαμάντια και σε καλύπτει 10 gems και σε καλύπτει για 2 ώρες. 2 ώρες shield με 10 gems. Πολύ ωραίο και πολύ φθηνό. Anyway, so, πάμε παρακάτω. Συγγνώμη για το μικρόφωνο, το χτύψα κατά λάθος. Λοιπόν, να δούμε τι άλλο έχουμε. Ο New Hero ανακοινώθηκε πως θα είναι ή Wizard ή Goblin ή ο George Zina ή ο George Zina που ανέβασα. Anyway, George Zina με τίποτα, εντάξει. Το New Defense αποδείχτηκε πως δεν είναι αυτό εκεί πέρα που λέτε όλοι. Δεν είναι αυτό, να ξέρετε. Και το Town Hall level θα είναι χριστουγεννιάτικο. Anyway, το ξέρετε αυτό. Τώρα, πάμε στα Clan Wars. Στα Clan Wars κάτι θα γίνει εκεί πέρα, δεν το έχει ανακοινώσει ακόμα Supercell, μας έχει πει όμως ότι παίζει να αλλάξει κάτι στα Clan Wars, δηλαδή να αυξήσει λίγο τα loot,
να μας προσφέρει αυτή όταν χάνουμε defense να μας προσθέτει λίγα παραπάνω, όταν κερδίζουμε να παίρνουμε 100.000 extra loot. Anyway, πάμε παρακατώ πάλι. Θα ανεβούν ένα level τα troops και τα spells. Heroes παραμένουν 40, αλλά κάτι θα γίνει και αυτούς μέχρι το επόμενο upgrade. Anyway, τα troops θα ανεβούν ένα level, όχι όλα, νομίζω 2-3. Νομίζω είναι και οι hogs μέσα. Ναι, δεν έχει κάτι άλλο για να ενημερώσω προς το παρόν για τα sneak peeks. Αυτό θα ήταν το πρώτο sneak peek που έχει ενημερώσει. Εγώ θα είμαι ενήμερος στον υπολογιστή μου και όποτε βρω το δεύτερο sneak peek, και θα το κάνω βέβαια, θα σας πω. Μέχρι την επόμενη φορά, bye.